Αγαπημένοι φίλοι στην Κύπρο, είμαι ο Πάνος Ηλιάδης και σας χαιρετώ από τον τόπο καταγωγής μου στην Ελλάδα, το Κιλκής. Στις 28 Φεβρουαρίου στις 7, στο Δημοτικό Θέατρο Λευκωσίας, γιορτάζουμε τα 30 χρόνια του χορευτικού συγκροτήματος Ρωμιοσύνη. Ενός συνόλου που γεννήθηκε στην Κύπρο, από Έλληνες του Πόντου, με ρίζες στη Γεωργία και κρατά ζωντανή την παράδοση. Με χαρά λοιπόν σας προσκαλώ σε αυτή τη βραδιά, όπου η μουσική και ο χορός μας φέρουν όλους πιο κοντά. Με την ποντιακή λύρα θα τιμήσουμε την ποντιακή παράδοση και θα βρεθώ επί σκηνής μαζί με μουσικούς από τη Γεωργία, σε μια όμορφη συνύπαρξη ήχων, ρυθμών και πολιτισμών. Είναι μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι σε αυτή τη γιορτή και με τον ήχο της λύρας να σας ταξιδέψουμε στον Πόντο. Σας περιμένω λοιπόν όλους για μια όμορφη βραδιά μουσικής και χορού.